Μαλαγιά, πρέπει να κοιτάω και την κάμερα. Και είναι πολύ περίεργο. Είναι κυριολεκτικά ακριβώς μπροστά σου η κάμερα. Ναι. Δεν κάνει τα πλάγια σου. Είναι το Evil Eye. Λοιπόν. Καλώς ορίσατε στο Offbeat, τρίτη έκδοση. Σήμερα είμαστε σε μια τοποθεσία, κάπου. Σε μια τοποθεσία. Μυστική. Είμαστε εδώ με τον Κυριάκο, a.k.a. Σαρκίτο. Double O τελεία στο τέλος. Το λέω γιατί πολλοί το ψάχνουν. Σαρκίτο. Τελεία. Ναι. Λοιπόν, τι λέει, πώς είμαστε? Καλά, πάντα θα μπορούσε και καλύτερα. Πιστεύω. Γενικότερα. Θα μπορούσε πάντα και καλύτερα. Αλλά είμαστε καλά. Οκ. Λοιπόν, ξεκινάμε με τα βασικά. Πάντα κάνω αυτές τις ερωτήσεις. Πώς πάει αυτή την περίοδο, με τι ασχολείσαι? Εντάξει, νομίζω ότι σαν ένας, ξέρω εγώ, ράπερ, ας πούμε, της local σκηνής, ας πούμε. Εντάξει, πάντα υπάρχει μια δουλειά 9 to 5, έτσι. Ταυτόχρονα προσπαθώ και εγώ, όπως όλοι, ας πούμε, ταυτόχρονα και εμείς, να κινήσουμε τη μουσική μας. Εντάξει, λίγο λιγότερο αυτή την περίοδο, αλλά νομίζω ότι στις επόμενες περιόδους, ας πούμε, στον επόμενο καιρό, νομίζω θα το κάνω και λίγο πιο εντατικά πλέον. Παίρνω νομίζω το χρόνο μου λιγάκι, λίγο να τσιλάρω που λέμε, ας πούμε, λίγο να κατέβουν κάποιες σκέψεις, ας πούμε, στο μυαλό και αυτές μετά συνήθως μπαίνουν και στο χαρτί, ας πούμε, και αργότερα στο στούντιο και πάει λέγοντας. Αλλά ναι, νομίζω ότι αυτό είναι η περίοδος μου, η τελευταία, ας πούμε. Το καλοκαίρι δηλαδή, μέχρι και τώρα, ας πούμε, που έχουμε πιάσει Νοέμβρη. Ήσουν αρκετά ενεργός. Ναι. Μέχρι αυτό το σημείο και ωραία πραγματάκια βγαίνανε, μπορώ να πω. Ταπεινή μου γνώμη, ρε παιδί. Χαίρομαι, ειλικρινά το εκτιμώ. Ναι, θα σου πω τι γίνεται. Γενικότερα έχω πάρα πολλά πλάνα που προσπαθώ να τα τρέξω ταυτόχρονα. Το κακό με μένα σε αυτή την κατάσταση, ας πούμε, είναι ότι ενθουσιάζομαι πάρα πολύ γρήγορα και πάρα πολύ εύκολα και προσπαθώ να κάνω πολλά πράγματα ταυτόχρονα, αλλά ταυτόχρονα ο ηρμός και ο ίστρος δεν επαρκεί πολλές φορές για να τα κάνεις όλα ταυτόχρονα, οπότε κάτι μένει λίγο πίσω, κάτι πάει πιο μπροστά, ταυτόχρονα αυτό που έχει πάει μπροστά το αφήνεις λίγο στάσιμο και πιάνεις κάτι που έχει μείνει λίγο πιο πίσω, οπότε είμαι σε αυτή λίγο την κατάσταση, προσπαθώ να τρέξω πολλά project μαζί. Εντάξει, αποτυγχάνω λίγο θα έλεγα. Αλλά νομίζω ότι οι καλύτερες περίοδοι έρχονται, ας πούμε. Ήμουν όντως active. Εντάξει, είχα σκοπό, για να σου το πω και αυτό, είχα σκοπό να βγάλω περισσότερα project μέχρι το τέλος του 25. Η αλήθεια είναι. Αλλά μετά έφτασα σε μια συνειδητοποίηση ότι εντάξει, δεν χρειάζεται να βιάζεσαι για τίποτα, ας πούμε. Νομίζω ότι σκοτώνει λίγο την παραγωγική διαδικασία και την καλλιτεχνική διαδικασία της κατάστασης όλης, ας πούμε, της μουσικής, ας πούμε. Και νομίζω ότι έκανα ένα step back. Λέω, δεν χρειάζεται να βιάζομαι για κάτι, δεν χρειάζεται να αγχώνομαι για να παράξω. Και νομίζω ότι είναι το μεγαλύτερο πράγμα που μπορεί να σκοτώσει μια καλλιτεχνική διαδικασία, μια παραγωγική διαδικασία. Αυτό το άγχος, το stress, το deadline. Ναι. Νομίζω ότι στο τέλος της ημέρας το θέμα είναι να κάνεις μουσική, να κάνεις οποιαδήποτε τέχνη γενικότερα δηλαδή, αν σε ενδιαφέρει να το κάνεις και αν το αγαπάς αυτό που κάνεις. Και για να μπορείς να το παράξεις έτσι όπως θέλεις εσύ και να μπορείς να πάρεις όλο το ζουμί της όλης κατάστασης του να παράγεις, να χαίρεσαι με αυτό που παράγεις και εντάξει μετά η ανταμοιβή είναι να χαίρεται και ο άλλος που το ακούει, ας πούμε, ο άλλος που το βλέπει. Αυτό. Οπότε έκανα ένα step back και αφήνω λιγάκι τα πράγματα να πάνε όπως είναι και όταν θα υπάρξει ο ίστρος και ο ηρμός, ας πούμε, θα βγει και το επόμενο project, θα βγει και το επόμενο single, θα γίνει το επόμενο live. Νομίζω ότι όλα θέλουν λίγο το χρόνο τους και όλα πρέπει να λειτουργούν κάπως έτσι. Αυτό. Λοιπόν,
Αν το πιάσουμε λίγο χρονολογικά από την αρχή, πώς ξεκινάει όλη η φάση με τη μουσική για σένα? Με το rap. Θα σου πω, εγώ επειδή το έχω ακούσει πάρα πολύ, θα πούμε έτσι, αντίστοιχα project, ας πούμε, δεν... αυτό το κλασικό, την κλασική ατάκα, ξέρεις, αυτό το, από τότε που με θυμάμαι κάνω μουσική, από τότε που με θυμάμαι ξεκίνησα να παίζω αυτό το όργανο ή αυτό. Εγώ δεν έγινε ποτέ έτσι, εγώ ξεκίνησα σαν καθαρά ακροατής, έτσι. Δεν ξεκίνησα καν ως ακροατής του rap, ας ξεκινήσουμε από εκεί. Να σε πάω λίγο πιο πίσω. Εγώ στην ουσία ξεκίνησα με πολύ διαφορετικά ακούσματα, το rap το σνόμπαρα πάρα πολλά χρόνια, σαν ακούσμα, σαν μουσική. Εγώ ξεκίνησα με rock, με jazz, με blues, έφτασα μέχρι το progressive metal, ας πούμε, μέχρι εκεί. Πέρασα κάποιες... γελάς, πέρασα διάφορες φάσεις έτσι μουσικές, πάντα ως ακροατής. Μ' άρεσε πάρα πολύ να ψάχνω μουσική, δηλαδή αν μου πρότεινες εσύ κάτι θα το άκουγα αργότερα, θα ψάχνα ένα πιο παλιό δίσκο, θα ψάχνα κάποιο συγκρότημα που θα ήταν πάνω κάτω μουσικά στο ίδιο βεληνικές, στον ίδιο ήχο. Πάντα μ' άρεσε να ψάχνω, να σκαλίζω. Αυτό ήταν νομίζω το φετίχ μου, αν θέλω να το φέρουμε έτσι εισαγωγικά. Μ' άρεσε πάντα να ψάχνω και να σκαλίζω. Ράπα άρχισα να ακούω, εκτός ότι όλοι γύρω μου ακούγανε, ας πούμε, πάνω κάτω, σε μια πολύ διαφορετική εποχή του ράπ, ας πούμε. Πολύ πιο underground εποχή, αυτό εννοώ. Γιατί τώρα το ράπ έχει φτάσει σε πολύ μεγάλο, έχει φτάσει στο απόγειό του, νομίζω, στην Ελλάδα πλέον. Με όλες τις εκφάνσεις του, είτε είναι drill, είτε είναι trap, είτε είναι rap. Όταν εγώ ήμουν σε εκείνη την ηλικία, ήταν πιο underground η κατάσταση. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι ακούγαμε underground rap, ας πούμε, και παίζει, ξέρω εγώ, σε τίποτα. Δεν ξέρω αν το έχετε ζήσει κι εσείς αυτό το σκηνικό που κάνουμε σχολική γιορτή και έχουμε φέρει κάποιο DJ και θα βάλει πάντα το COP, τον Boom Da City, ας πούμε. Όχι. Εντάξει, εγώ το έζησα. Εσύ το έχεις ζήσει. Που τότε δεν ήμουν καν φαν. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, ξύνιζαν τα μούτρα μου, ειλικρινά, έτσι. Και ασχολήθηκα να ακούσω ραπ μέσω ενός συμμαθητή μου σε μεγάλη ηλικία, στα 17 μου. Που, άμα το βάλεις λίγο κάτω, όταν άλλος ακούει από τα 10 του, ας πούμε, και εσύ ακούς τα 17 σου, έχεις χάσει 7 χρόνια μουσική ραπ, ας πούμε, 7 χρόνια δίσκους, το έχεις χάσει. Ναι. Οπότε είναι ακόμα πιο δύσκολο για σένα να μπεις στη διαδικασία να ακούσεις αυτά που δεν έχεις ακούσει, που ακούγαν άλλοι Ναι, πιο νωρίς. να κάνεις λίγο catch-up. Ναι, αυτό ακριβώς. Και εκεί πάλι σαν ακροατής ξεκίνησα. Δεν ξεκίνησα με το σκοπό ότι άκουσα ραπ, θα το κάνω κι εγώ. Αυτό έγινε πολύ αργότερα. Στην αρχή ως ακροατής. Ξεκίνησα έτσι με ελληνικό ραπ, ας πούμε, κτλ. Και επειδή, εντάξει, εγώ πάντα ήμουν λίγο πιο πολύ της μουσικής σκηνής του εξωτερικού, θα έλεγα μέχρι και στο τώρα, ας πούμε, ότι είμαι πιο δεμένος με την ξένη σκηνή, κατά κύριο λόγο την αμερικάνικη, ας πούμε, σκηνή, παρά με την ελληνική, που είμαι μέρος, ας πούμε, ένα πολύ μικρό μέρος της ελληνικής ραπ σκηνής, ας πούμε. Και το ραπ μου είναι ελληνόφωνο ταυτόχρονα, που είναι λίγο έτσι, λίγο οξύμορο, ας πούμε, άμα το βάλουμε λίγο. Πολύ λίγο, ας πούμε, ελληνικό ραπ στα ακουστικά μου. Πολύ λίγο, άνθρωποι που ξέρω που συνεργαζόμαστε, άνθρωποι που είναι στο φιλικό μου, κοντινό μου κύκλο, άνθρωποι που θα ήθελα να συνεργαστώ και φτάνω μέχρι εκεί, δηλαδή από εκεί και πέρα άλλη σκηνή στα ακουστικά μου, αυτό. Okay. Την απόφαση, για να φτάσω και στα διατάφτα, την απόφαση του να ξεκινήσω να κάνω ραπ βγήκε πολύ αργότερα, βγήκε κατά τη διάρκεια που ήμουν φοιτητής. Και αυτό με πουσάρισμα, έτσι, από τον αδερφικό μου φίλο τον Ιάκωβο. Big ups στο Jake, a.k.a. Κάγκε. Αυτός είναι που με πούσαρε στη διαδικασία του ότι κοίτα να δεις, ξεκίνα γιατί μπορεί να το έχεις. Έχεις πολύ καλό αυτή. Και έτσι κάπως δειλά-δειλά ξεκίνησα τα πρώτα μου verse, τα πρώτα μου κουπλέ. Κοίτα, ήρθα να σου πω ένα καινούριο, να μου πεις εσύ ένα καινούριο. Και κάπως έτσι ξεκίνησα και μετά αργότερα κάνοντας κάποιες γνωριμίες, ας πούμε, ξεκίνησα στο να πω ότι θα μπω σε ένα στούντιο, ότι όντως έχω φτάσει σε ένα σημείο ότι θα μπορούσα να βγάλω τη μουσική μου λίγο προς τα έξω, ας πούμε. Και αυτό είναι και ένα πολύ μεγάλο άγχος για μένα, γιατί είναι πολύ μεγάλο του να βγεις και ο άλλος να ακούσει αυτό που σκέφτεσαι
μέσα από τη μουσική σου. Διότι το rap είναι μια μουσική η οποία είναι, η βάση του είναι το λυρικό στοιχείο, δεν είναι δηλαδή το παιχτικό. Οπότε αμέσως βγαίνεις μπροστά, είσαι ο frontman του εαυτού σου και των σκέψεών σου και της λογικής σου και των απόψεών σου. Είναι πολύ μεγάλη ευθύνη για αυτό που γράφεις και για αυτό που λες και πρέπει να το εκπροσωπείς κιόλας. Και ήταν μεγάλο σοκ για μένα, δηλαδή ειδικά στην αρχή όταν πρώτο ξεκίνησα να πω ότι θα βγάλω τη μουσική μου έξω, ήταν πολύ μεγάλο σοκ το να βγω μπροστά στα ακουστικά κάποιου και να με ακούσει. Αυτό, νομίζω ότι κάπως έτσι ξεκίνησε όλη η κατάσταση. Οπότε είσαι φοιτητής, έχεις αυτό το πουσάρισμα που είπες, ξεκινάει μια φάση, αρχίζει και δουλεύετε και βγάζεις το πρώτο σου LP απευθείας. Το Book of Judith, ναι. Τι φάση, πώς ξεκινάς από το 0 και λες θα βγάλω δίσκο. Ήταν όντως ένα risky move, γιατί συνήθως όταν κάποιος ξεκινάει και κάνει τα πρώτα του βήματα βγάζει ένα single, βγάζει ένα δεύτερο single, κάπως να θερμάνει λίγο τη σκηνή, να αρχίσει να βλέπει τι κοινό και σε ποιο κοινό ταιριάζει η μουσική που κάνει, το στυλ που κάνει. Εγώ πήγα κατευθείαν στο δίσκο, γιατί πάντα ήμουνα δισκάκιας, δηλαδή εγώ πάντα δεν θα άκουγα εύκολα ένα single, δεν θα μπορούσα να ξεχωρίσω από ένα δίσκο tracks που μου αρέσουν, αλλά πάντα μου αρέσει να ακούω όλο το δίσκο. Δεν θα πάω με τη λογική ότι ο κόσμος πια ακούει περισσότερο αυτά τα 3 κομμάτια αυτού του δίσκου, ας πούμε, θα ακούσω και αυτά και ο υπόλοιπος δίσκος θα πάει να τον πετάξουμε, ας πούμε. Είμαι σε φάση ότι θα ακούσω όλο το δίσκο, να δω ποια είναι η λογική του καλλιτέχνη πίσω από το δίσκο και πώς αυτή την κάνει ουσιαστικά, τη βγάζει προς τα έξω και πώς αυτή φτάνει στα αυτιά μου. Θα σου πω κάτι, ήμουν τόσο φοβισμένος όταν ετοίμασα τον πρώτο δίσκο, όπου ήταν έτοιμος και έκανα να τον ανεβάσω, να τον βγάλω προς τα έξω 1 χρόνο. Ένα χρόνο το σκεφτόμουν. 1 χρόνο δηλαδή φοβόμουν να το κάνω. Και ουσιαστικά αυτό πώς έγινε, μεγάλο big up σε αυτή την εφαρμογή που λέγεται SoundCloud, εντάξει, γιατί έχει πέσει πάρα πολύ, κακώς που έχει πέσει. Τον βασικό παραγωγό που μέχρι στιγμής έχω συνεργαστεί, τον γνώρισα μέσω του SoundCloud. Διότι έψαχνα παραγωγές, είχα μπει σε αυτή τη διαδικασία πλέον, γιατί όλοι ξεκινάμε να πατάμε παραγωγές έτοιμες του YouTube κτλ. Ψάχναμε κάνε type, ας πούμε, την τάδε παραγωγή, να τη βάλουμε αυτή να χώσουμε 5 κουπλέ. Είχα μπει στη διαδικασία πλέον ότι θα ψάξω να βρω κάποιον ο οποίος να μου κάνει παραγωγές και όχι να πάρω κάτι έτοιμο. Και έπεσα στον πάρα πολύ αδελφικό μου φίλο το Χάρη, Ace Beats, από το Ηράκλειο της Κρήτης, πλέον στην Ελβετία, μόνιμα. Όπου ουσιαστικά η πρώτη ερώτηση ήταν αυτή την παραγωγή πώς θα την πουλάς. Κάπως έτσι. Εντάξει, πολύ χαμηλό budget. Έτσι, ακόμα φοιτητής, έτσι. Αλλά σε κάποια φάση, από το πύρι-πύρι και την ανταλλαγή μουσικών απόψεων, γίναμε πάρα πολύ καλοί φίλοι. Και σε μια άνοδό του, ας πούμε, από την Κρήτη στην Αθήνα, ήρθε και μου είπε, κοίτα να δεις, βρεθήκαμε για πρώτη φορά από κοντά και μου είπε, κοίτα να δεις, εγώ γουστάρω πάρα πολύ το στυλ σου και θέλω να κάνουμε ένα δίσκο. Για να το κάνουμε όμως αυτό, επειδή εδώ δεν ξέρω στούντιο, δεν έχω κάποιον, θα πρέπει να με ακολουθήσει στην Κρήτη. Οπότε όλο το Book of Judith, πέραν από 1-2 κομμάτια που μπήκαν συμπληρωματικά αργότερα σε όλο το πλάνο, ηχογραφήθηκε στην Κρήτη, ηχογραφήθηκε στο Ηράκλειο. Και στην αυλή του Χάρη κιόλας. Ήταν στο πατρικό του, σε μία πίσω αυλή, όπου είχε ένα δωμάτιο το οποίο το είχε κάνει τύπου σαν homemade studio, ας πούμε. Και εκεί ηχογραφήθηκε. Δηλαδή κατέβηκα μαζί του, το πήρα απόφαση μέσα σε μια μέρα και την επόμενη μέρα έφυγα. Πήγα εκεί για μια εβδομάδα, με φιλοξένησε και γράψαμε αυτό το δίσκο. Και μετά ξαναγύρισα στην Αθήνα. Κάπως έτσι δηλαδή έγινε το πρώτο βήμα. Αργότερα τα 2 ή 3 συμπληρωματικά κομμάτια του δίσκου ηχογραφήθηκαν στο Red Frame Studios στη Λαμπρινή, στο Γαλάτσι. Μεγάλη συζήτηση τώρα το Λαμπρινή Γαλάτσι.
Δήμος Αθηνών, Δήμος Γαλατσίου, ξέρουμε τώρα. Ναι, παίζει λίγο μπουκέτα, είναι ανάλογα. Στη Λαμπρινή είναι το στούντιο πάντως, όχι στο Γαλάτσι. Μέσα από το Χάρη, από τον Ace, γνώρισα ένα ακόμα πάρα πολύ καλό μου αδερφικό μου φίλο και πάρα πολύ άξιο MC και rapper αυτή τη στιγμή. Για μένα, για τα δικά μου αυτιά, προσωπικά hot take, αυτό είναι ο κορυφαίος για μένα αυτή τη στιγμή στα δικά μου αυτιά και σε αυτό που θέλω να ακούω εγώ στο ελληνικό rap. Στο Λόγου Χάριν, big up στο Λόγου Χάριν, και στο Red Frame Studios, το οποίο είναι συνεργασιακά, το έχουν με τον Sumo Beats. Και τα υπόλοιπα αυτά 2-3 κομμάτια που γραφήθηκαν εκεί. Η γνωριμία με τον Λόγου Χάριν έγινε μέσω του Ace, που είναι παιδική φίλη, ας πούμε. Και κάπως έτσι ηχογραφήθηκε και ολοκληρώθηκε το πρώτο μου άλμπουμ, ας πούμε. Το οποίο, όπως είπα, το έβγαλα ένα χρόνο αργότερα από την ολοκλήρωσή του, δηλαδή και τον ήχο του και όλα. Okay. Οπότε, όταν το έβγαλες, και βλέπεις, ρε παιδί μου, ότι ρολάρει κάπως η φάση, αρχίζει το ακούει ο κόσμος. Ναι. Πώς ήταν αυτό για σένα, να έρχεται κάποιος να σου λέει, φίλε, πολύ ωραίο αυτό που κάνεις, ή είχες και κριτική τύπου «Α, δεν μ' άρεσε» ή «Α, θα μπορούσε να έχεις κάνει κάτι καλύτερο», είτε επικοδομητική, είτε είσαι για το βίτσο. Κοίτα, θα σου πω κάτι. Θεωρώ ότι για τη χρονική περίοδο και από άποψη οριμότητας και από άποψη ακουσμάτων που είχα τότε, γιατί τα ακούσματά μου από τότε μέχρι και το σήμερα αλλάξανε πάλι, έτσι συμβαίνει με τη μουσική, θεωρώ ότι ήταν ένα γενικότερα πάρα πολύ όριμο project. Εγώ θα σου το πω, έχω σκοπό να το κάνω remaster αυτό και remix το όλο το project. Για να καλυτρέψω κάποια πράγματα του ήχου, ξεκάθαρα. Όσον αφορά την κριτική, θα σου πω, επειδή δεν ήμουν κάποιος γνωστός, ας πούμε, σου λέω, δεν είχα προετοιμάσει το έδαφος για να βγάλω ένα άλμπουμ, απλά το έβγαλα. Δεν μου είχε τύχει ποτέ να έρθει κάποιος στο δρόμο, να μου στείλει κάποιος μήνυμα, να μου πει το project σου γαμάει αυτό, εκείνο, το άλλο. Εγώ απλά έβγαλα το project, το άφησα να κάθεται, προσπάθησα να το κάνω όσο πιο πολύ marketing γίνεται, αλλά εντάξει και εγώ δεν είμαι και ένας άνθρωπος ο οποίος μπορώ να κάνω υπερβολικό marketing, ας πούμε. Προτιμώ να μιλάει αυτό που κάνω για μένα και αντί να το σπρώχνω εγώ με τα χίλια ζόρια, ας πούμε. Και να βάλω τον άλλο υπό την απειλή, ας πούμε, όπλου, ξέρω, να το ακούσει έμεσα. Αλλά οι κριτικές ήταν καλές. Δηλαδή, μέσω αντιπροσώπων, ας πούμε, από άλλους κύκλους έμαθα ότι αυτό το project, ας πούμε, έκανε εντύπωση. Έκανε εντύπωση σε ανθρώπους. Και εκεί είναι που νομίζω ότι πήρα ένα παραπάνω push, γιατί έτσι γίνεται συνήθως, άμα ακούς καλά λόγια, ας πούμε, σε σπρώχνει στο να κάνεις το επόμενο βήμα, να κάνεις κάτι παραπάνω και πάει λέγοντας. Στο ταυτόχρονο διάστημα, όταν επιτέλους αποφάσισα να βγάλω το Μάρτιο του 2023 το Book of Judith, είχα ξεκινήσει να γράφω ένα επόμενο project. Οπότε νομίζω κιόλας ότι η προσοχή μου αποπροσανατολίστηκε. Δηλαδή, ναι μεν το έβγαλα, ναι κοιτάω να κάνω το επόμενο. Ναι, οπότε έκανες focus απευθείας στην δημιουργική διαδικασία. Ναι, σε μια καινούργια δημιουργική διαδικασία. Το επόμενο. Με διαφορετικό mindset από πίσω. Με έμαθε πάρα πολλά το Book of Judith. Με έμαθες ότι, γιατί αντικειμενικά εγώ πήγα και ηχογράφησα 10 κομμάτια τα οποία για μένα ήταν τα 10 top κομμάτια μου εκείνη, σε αυτό το expand του χρόνου, ας πούμε, που τα έγραψα. Και αργότερα είπα ότι έχω 10 γαμάτα κομμάτια, 10 κομμάτια θα βάλω αυτό το δίσκο. Καταλαβες. Δεν υπήρχε η ιδέα ότι κοίτα δεις, θα φτιάξω ένα δίσκο που να έχει ένα background από πίσω, να έχει μια λογική, να τον ντύσω με αυτό το interlude, να υπάρχει ένα mindset από πίσω και πάει λέγοντας, να είναι λίγο πιο θεματικό, για να το δώσω έτσι να καταλάβουμε. Δεν υπήρχε αυτό στο μυαλό μου. Αυτό μου το έμαθε το Book of Judith. Γιατί δεν κάνεις κάτι λίγο πιο θεματικό, λίγο πιο μαζεμένο, λίγο. Όχι τετραγωνισμένο, αλλά διαφορετικό mindset από πίσω. Να υπάρχει, ρε παιδί μου, ένα γενικό πλαίσιο. Ναι, να κινηθώ σε ένα πιο γενικό, σε ένα πιο ειδικό πλαίσιο πλέον. Όχι το έβγαλα 10 κομμάτια γαμάτα, 10 κομμάτια δίσκο. Αυτό. Και εκεί είναι που ξεκίνησα να ηχογραφώ το επόμενο μου project, ας πούμε. Να δουλεύω το επόμενο μου project. Το οποίο είναι το Steps to Manifestation.
Είναι το project το οποίο νομίζω ότι με γαλούχησε περισσότερο, διότι έζησα όλη τη δημιουργική διαδικασία. Δηλαδή από το 0 που ξεκίνησα να το γράφω, εννοείται τις ηχογραφήσεις αργότερα. Ήρθε ο Χάρης στην Αθήνα και το ηχογραφήσαμε στο Red Frame το μεγαλύτερο μέρος του δίσκου σε 2 μέρες. Το mindset πίσω από αυτό το δίσκο ήταν ότι θα κάνω ένα project το οποίο να μην είναι μεγάλο. Γι' αυτό και είναι EP το συγκεκριμένο. Να έχει μέσα 8 tracks, γιατί τόσα έχει. Και στο συνολικό του χρόνο είναι 26 με 27 λεπτά. Το mindset μου λίγο πίσω από αυτό ήταν ότι φεύγεις, πας στη δουλειά σου, πρέπει να πάρεις τα μέσα για να πας στη δουλειά σου, θέλεις 30 λεπτά, θέλεις μισή ώρα να φτάσεις στη δουλειά σου, άκου αυτό στα 30 λεπτά μέχρι να φτάσεις στη δουλειά σου. Και άκουσε το πάλι για να γυρίσεις, ας πούμε. Και έζησα όλη τη διαδικασία αυτή, γιατί πλέον δεν ήμουν φοιτητής, έτσι, όταν ξεκίνησα να το φτιάχνω, με πιο μεστό μυαλό, ας πούμε. Και σίγουρα έζησα όλη τη διαδικασία από το να το γράψω, την ηχογράφησή του, αργότερα τη σύλληψη της ιδέας του να βάλω interludes από Bob Ross μέσα, για να το ντύσω. Ναι, το έχω ξεχάσει αυτό εντελώς. Έχω βάλει interludes σε αρκετά κομμάτια από Bob Ross, ταιριαγμένα για το ύφος του κομματιού, και νομίζω ότι και γι' αυτό είναι και το αγαπημένο μου part αυτής της παραγωγικής διαδικασίας του δίσκου. Έζησα όλο το mix master του δίσκου. Όλο. Πήγα στο Red Frame, έκλεισα ώρες εκεί πέρα μέσα, με τον Lou Haring, ο οποίος έκανε όλο το mix master και το rec προφανώς του δίσκου. Είχα βρει τα interludes, κόψαμε τα interludes, ήμουνα μπροστά σε όλη τη διαδικασία του πώς θα φτιαχτεί ο ήχος αυτού του άλμπουμ. Και για μένα ήταν η πιο μαγική διαδικασία που έχω περάσει στα 27 χρόνια μου αυτή τη στιγμή που βρίσκομαι στη γη. Δηλαδή, ήτανε ψυχοθεραπεία εντελώς, νομίζω. Μπορεί να βγαίνεις με ένα κεφάλι καζάνι επειδή ακούς επαναλαμβανόμενα την παραγωγή, να κάνουμε αυτό εδώ, να κάνουμε mix αυτό, να βάλουμε το τάδε φίλτρο, να κάνουμε αυτό, να κάνουμε εκείνο. Κάποια στιγμή βγαίνεις με ένα κεφάλι καζάνι. Αλλά ήταν η πιο μαγική διαδικασία που έχω ζήσει. Και γι' αυτό θεωρώ ότι ήταν ένα. Και ήταν και το project που διαφήμισα πολύ περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο κιόλας. Δηλαδή, γιατί το βίωνα πάρα πολύ έντονα κατά τη διάρκεια που γινότανε, που έπαιρνε μορφή. Και εν τέλει το έβγαλα τον Αύγουστο του 24 αυτό. 31 Αυγούστου. Κάποιο λόγο ημερομηνία ή απλά βγήκε τότε? Γιατί το ανέφερε συγκεκριμένα, ενώ στο Book of Judith δεν. Θα σου πω, το Book of Judith το έβγαλα στα γενέθλια της αδερφής μου. 3 Μαρτίου. Όχι, δεν είχε κάποια συγκεκριμένο λόγο να το βγάλω 31 Αυγούστου. Απέκτησε ένα έξτρα νόημα αργότερα, γιατί είχα πάρει και μια άλλη πολύ σημαντική απόφαση της προσωπικής μου ζωής εκείνη την ίδια μέρα, την οποία την ανακοίνωσα κιόλας, στο άτομο που την ανακοίνωσα, οπότε κάπως όλο αυτό το διάνθησε ακόμα περισσότερο στο μυαλό μου, καταλαβες. Οπότε, ναι, 31 Αυγούστου δεν είχε όμως συγκεκριμένη τέτοια, ήταν τύπου τελειώνει το καλοκαίρι, μπαίνει το φθινόπωρο και μπαίνει το φθινόπωρο με αυτό. Ίσως πιθανά στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Να. Και κάπως έτσι βγήκε το Steps to Manifestation. Αν θυμάμαι καλά και δεν έχω μπερδέψει πληροφορίες, έχεις και ένα κομμάτι που χώνει στα Ιταλικά. Ναι, επειδή μιλάω τη γλώσσα, έχω κομμάτι μέσα το Dolce Oro, το οποίο είναι το τελευταίο κομμάτι του δίσκου. Έχω κάποιες μπάρες στα Ιταλικά, πολύ λίγες. Το παρατράβηξα σε ένα single που έκανα μετά από το Steps to Manifestation, το οποίο το έβγαλα κοντά στα γενέθλιά μου, μέσα στο Νοέμβρη. Το οποίο λέγεται Vitiligo, εκεί το παραέκανα, δηλαδή έκανα ολόκληρο τετράμπαρο, ας πούμε, και κάτι παραπάνω στα Ιταλικά. Οπότε, ναι, μ' αρέσει να το πετάω έτσι λίγο σαν. Νομίζω είναι και της φύσης μου, γιατί μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η γλώσσα, μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η κουλτούρα. Οπότε νομίζω ότι απλά το προσθέτω που και που, ας πούμε, σαν στοιχείο της
του χαρακτήρα μου κιόλας. Ναι. Σου είναι εύκολο, ρε παιδί μου, να κάνεις αυτή την αλλαγή και να πεις ότι ξέρω εγώ θέλω να κάνω κάτι διαφορετικό εδώ, να γράψω στα ιταλικά. Ναι, ναι. Οκ. Αρκετά. Δεν είμαι native speaker, αλλά είμαι σε ένα πάρα πολύ κοντινό σημείο του native speaker. Εγώ δεν είναι. Και φτάνουμε τώρα Απρίλιο του 25 Ναι, με το Scatterbrain. ναι. Το Scatterbrain, πάλι γιατί κάπως έτσι λειτουργώ, όσο τελειώνω ένα project συνήθως πάω και πιάνω κάτι άλλο, πιάνω το επόμενο ας πούμε. Ναι. Εκείνη η φάση νομίζω που με έπιασε και λίγο η υπερπαραγωγικότητα. Δηλαδή, ναι, έβγαλα το Steps to Manifestation, έβγαλα το Vitiligo μετά σαν single και ταυτόχρονα είχα την ιδέα για ένα ακόμα EP μικρότερο από το Steps to Manifestation, το οποίο απλά μου ήρθε η ιδέα ότι κοίτα να δεις, εγώ θα καθίσω ένα διάστημα να γράψω, θέλω τώρα 6 παραγωγές, πάλι με τον Ace και ο Ace και στα 3 project ο Ace και στο single ο Ace, που θέλω να το γράψω σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα, στιχουργικά, και για να με τεστάρω, αλλά και νομίζω ότι ήταν και με έπιασε αυτή η υπερπαραγωγικότητα σε αυτό το διάστημα. Και το έγραψα κυριολεκτικά, δηλαδή το έγραψα και το ηχογράφησα, το γράψα σε μια μέρα και το έγραψα μέσα σε 2 εβδομάδες, ας πούμε, στιχουργικά. Επειδή ήμουν και μακριά από τη βάση μου, ας πούμε, δυστυχώς δεν έζησα τη διαδικασία του Mix Master. Ναι. Δηλαδή, επειδή ήθελα να το ξαναζήσω αυτό σαν διαδικασία, δυστυχώς δεν μπόρεσα να το κάνω. Βέβαια, το άφησα σε πάρα πολύ καλά χέρια, το άφησα πάλι στο λόγο χάρη, ας πούμε, ο οποίος το έκανε και το έφερε στην τελική του μορφή και είμαι υπερευχαριστημένος με την τελική του μορφή. Το οποίο έκανε μεγαλύτερα νούμερα από το Steps to Manifestation, να μιλήσουμε, ας πούμε, και λίγο για νούμερα. Εντάξει. Δηλαδή, δεν έχει σημασία, αλλά έκανε. Έχει γιατί. Εντάξει, είναι μια μετρική το πόσος κόσμος ακούει αυτό που βγάζεις. Σίγουρα, σίγουρα. Θεωρώ ότι, επειδή μου δίνεις ωραία πάσα, θεωρώ ότι αν ήθελες τη μουσική που κάνεις να την ακούς μόνο εσύ, δεν θα την έβγαζες προς τα έξω. Ναι. Θα ήταν και γαμό, να την λέμε μεταξύ μας, να περνάμε καλά κτλ. Από τη στιγμή που παίρνεις την απόφαση να τη βγάλεις προς τα έξω, να ξεμπροστιάσεις τον εαυτό σου, πάει να πει ότι έστω και λίγο θέλεις να έχει και μια απήχηση αυτό που κάνεις. Ναι. Έτσι. Και εγώ δεν τρέπομαι να πω ότι γουστάρω όταν έχει απήχηση αυτό που κάνω. Δηλαδή, επειδή μου έκανες και την ερώτηση πριν, το Steps to Manifestation και το Scatterbrain πήρα πολύ περισσότερα σχόλια από άκυρο κόσμο για αυτά τα project. Δηλαδή, πολύ περισσότερα σχόλια από κόσμο ο οποίος απλά μου έστειλε μήνυμα. Για να μου πει ότι, ξέρω εγώ, αυτό μου άρεσε, το αγαπημένο μου track ήταν αυτό, μου άρεσε αυτό που είπες εκεί, με άγγιξε αυτό. Αυτό δηλαδή, χαίρεσαι με αυτό. Δηλαδή, όταν ο άλλος, ας πούμε, δηλαδή, ξέρω εγώ, γουστάρει τη μουσική σου. Και είμαι πάρα πολύ ανοιχτός εννοείται και σε ένα σχόλιο το οποίο θα μου πει, κοίτα, δεις αυτό το κομμάτι, ας πούμε, π.χ. δεν μου άρεσε. Κύκλος μου, ας πούμε, άνθρωπος από τον κύκλο μου, ας πούμε, μου είπε ότι κοίτα, να δεις, εμένα μου αρέσει όλο το Scatterbrain, ας πούμε, αλλά το Dry Martini, ας πούμε, το κομμάτι, το track δεν μου άρεσε. Καθόλου. Respected, έτσι. Δεν είναι. Ναι, είναι άποψή σου, ρε παιδί μου, και γαμό. Έχω άτομα αντίστοιχα από την άλλη πλευρά μου λέει ρε φίλε, το Dry Martini είναι το πιο χαρακτηριστικό κομμάτι σου, ας πούμε. Και γαμάει, ας πούμε. Αυτό. Ναι. Δηλαδή, μετά ήταν αυτό το Scatterbrain, ας πούμε, το οποίο το χάρηκα. Απλά ήμουν πολύ μακριά από τη βάση μου για να το χαρώ όπως θα ήθελα. Okay. Δηλαδή, το χάρηκα από τέτοιο, πολύ μακριά, ας πούμε. Δηλαδή, το χάρηκα με τους φίλους μου, ας πούμε. Ναι. Σαν αποτέλεσμα. Αυτό. Πάμε τώρα σε ένα άλλο κομμάτι. Πολυλογώ, γεια σου ένα πολυλογώ. Μια χαρά ήρθε. Για να μιλήσεις σε φέραμε. Σωστό. Για να μιλήσεις ήρθαμε. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε, αυτό δεν το είπα στην αρχή, έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Στο θέμα των live. Ναι.
Δεν σε έχω δει πολύ ενεργό. Είμαι χέστης γι' αυτό. Είμαι ξεκάθαρα χέστης. Οκ. Και πάρα πολύ αναβλητικός χαρακτήρας. Δεν μου φαίνεται με τον τρόπο, ας πούμε, που μπορεί να ρολάρω τη μουσική μου, αλλά είμαι πολύ αναβλητικός χαρακτήρας. Είμαι πάρα πολύ έτσι φοβιτσιάρης στο να ξεμπροστιάσω, να ξεμπροστιάσω τον εαυτό μου παραπάνω. Βγήκα μία φορά για ένα κουπλέ στην παρουσίαση δίσκου του Walk and Talk του Low Harin, ας πούμε, σε ένα track ενός άλλου πολύ αγαπημένου φίλου του Black Spirit, το οποίο είναι ένα κομμάτι το οποίο του έχω κάνει feat σε ένα track από το δίσκο του. Και αργότερα, μέσα στο καλοκαίρι τώρα το 25, κλήθηκα από το Knife Party Tattoo στην Καλιθέα και έκανα όντως ένα μισάωρο, ας πούμε, live, το οποίο πήγε πάρα πολύ καλά. Ήμουνα πάρα πολύ αγχωμένος, γενικότερα έχω ένα θέμα με το άγχος μου. Πήγε πάρα πολύ καλά. Έπαιξα δίπλα στο Λίτη και στον FRS, που τους σέβομαι πάρα πολύ σαν MCs. Και ήταν ουσιαστικά η πρώτη μου ολοκληρωμένη εμπειρία από το να βγω έστω και για μισή ώρα, ας πούμε. Δεν είπα λίγα tracks, είπα 10 tracks. Δηλαδή μου βγήκε αρκετή ώρα, ας πούμε. Πέταξα και ένα κυκλοφόρητο για την πουστιά. Πέταξα και ένα κυκλοφόρητο. Και πήγε πάρα πολύ καλά. Με γέμισε πάρα πολύ στα διαδικασία. Αυτή η αδρεναλίνη, το interaction με το κοινό. Ήταν σε ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο, ήταν σε ταράτσα. Ήταν πάρα πολύ ωραίος χώρος και νομίζω ήταν ο κατάλληλος χώρος για να κάνω ουσιαστικά αυτό το πρώτο βήμα, ας πούμε, του να βγω μπροστά σε κόσμο. Ναι. Να τα πω. Αυτό. Γενικότερα είναι το μοναδικό, νομίζω, στοιχείο που πρέπει να κινήσω περισσότερο. Αυτό. Γιατί καλό να κάνεις project, αλλά είναι καταπληκτικό να κάνεις project, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να κάνεις και την παρουσίαση αυτών των project, ας πούμε. Ναι, δηλαδή εγώ περίμενα, ρε παιδί μου, έχοντας βγάλει 3 δουλειές πολύ γεμάτες πρώτα απ' όλα και πολύ ωραίες, ταπεινή άποψη πάλι. Γιατί αυτό που δεν είπα πριν είναι ότι, το Book of Judith, ναι, είναι ρίσκη κίνηση να βγάλεις, ρε παιδί μου, σαν πρώτη σου δουλειά ένα LP, Ναι, full, δηλαδή. Αλλά από την άλλη σου έδωσε ένα πολύ γερό πάτημα, θεωρώ. Γιατί έχω πολλούς φίλους που ακούν γενικά rap, hip hop, τέλος πάντων. Και το έβγαλες, το άκουσα, μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι ένα είδος που τρέφω μια ιδιαίτερη συμπάθεια, απλά υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Και απλά πήγα σε φίλους μου που ακούνε πολύ περισσότερο και είμαι σε φάση, λοιπόν, άκου αυτό. Δεν ήταν ένα κομμάτι. Ήταν κάτι που μπορείς να ακούσεις, κάτι πιο αργό, κάτι πιο γρήγορο, κάτι πιο σκληρό, κάτι πιο mellow. Είχε μια ποικιλομορφία, πάντα με τη δικιά σου ταυτότητα βέβαια, το οποίο ήταν ωραίο πακετάκι για να σε γνωρίσει κάποιος, θεωρώ. Σε αντίθεση με 1 ή 2 ή 3 singles. Ναι, γιατί πολλές φορές το single δεν είναι και αυτό χαρακτηριστικό, δηλαδή δεν μπορείς να καταλάβεις την ψυχοσύνθεση του άλλου, ας πούμε. Εγώ έτσι θεωρώ τουλάχιστον. Θα είναι προσωπευτικό. Ναι, δεν είναι αντιπροσωπευτικό, ναι. Μιλάει και η κάμερα. Έχει ανέβει η ποιότητα παραγωγής. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή τα πλάνα σου για το μέλλον, προσεχές ή και μακρινό, ποια είναι? Λοιπόν, Μετά το step back, ρε παιδί μου, πες ότι αρχίζει και ξαναδουλεύει αυτό το πράγμα για σένα, βρίσκεις τον ήρμό σου, βρίσκεις τον ίστρο σου. είμαι στη διαδικασία του ότι γράφω, ακόμα και με το σταγονόμετρο, ας πούμε, τα project αυτά που έχω ξεκινήσει όλα ταυτόχρονα. Και είναι αρκετά. Το πρώτο, ας πούμε, είναι ένα ακόμα EP με το φίλο μου τον Ace,
Το οποίο θα είναι έτσι πάλι μικρής διάρκειας, δεν θα είναι μεγάλο. Θα έλεγα πάλι εκεί στα 7 με 8 tracks. Έχω προσανατολιστεί στο ότι θα λέγεται Look Under Your Bed. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, απλά μου άρεσε. Οκ. I don't give a fuck. Στο τέλος της ημέρας. Έχω ένα project με crew, ερηνίες crew. Εγώ, ο Ιάκωβος, ο Κάγκε και ο Κώστας, ο Έρεμπους, ο οποίος έβγαλε το πρώτο του LP θα το έλεγα, Rookie Season, να το τσεκάρετε. Μαζί έχουμε ένα crew που λέγεται Ερηνίες. Είμαστε σε ένα πολύ προχωρημένο στάδιο και από άποψη ηχογραφήσεων και γραμμένων. Απλά πρέπει να το επανεκκινήσουμε. Είναι το project πιθανά, επειδή είναι πιο έτοιμο, σε πολύ πιο προηγμένο στάδιο, το οποίο δεν με αγχώνει γενικότερα. Okay. Ταυτόχρονα έχω ένα project executive producer, είναι ο Λόου Χάριν, το οποίο ακόμα παλεύω να βρω λίγο το όνομα του project. Είμαι ανάμεσα σε δύο-τρεις ουσιαστικά εναλλακτικές. Αυτό θα είναι πιο μεγάλο, δηλαδή θα είναι 10-12 κομμάτια, ας πούμε, γενικότερα θα είναι LP, ας πούμε, αυτό. Με διαφορετικό ήχο, με διαφορετικό στυλ παραγωγών, θα είναι λίγο all over the place οι παραγωγές. Δεν έχουν συγκεκριμένη ταυτότητα, δεν ταιριάζουν. Θα είναι λίγο πιο all over the place και αυτό είναι που μ' αρέσει αυτή η πρόκληση. Και ταυτόχρονα έχω και ένα άλλο project και αυτό σε ένα λίγο πιο προηγμένο στάδιο, στιχουργικά τουλάχιστον, με τον I Got This. Πολλά φιλιά στον I Got This. Έχουμε καιρό να τα πούμε, αλλά θα τα πούμε. Το οποίο και αυτό είναι σε ένα πιο προηγμένο στάδιο. Πάλι λιγάκι με τον τίτλο έχω ένα θέμα. Και αυτό πάλι με διαφορετικό στυλ παραγωγών. Πιθανόν να βγει και λίγο πιο συναισθηματικό, ας πούμε. Όχι ερωτικό, συναισθηματικό λίγο πιο, έτσι, λίγο πιο ανοιχτό. Αυτά. Άκουσα έναν ήχο, τι ήταν, κάμερα ή... Το κινητό του. Το κινητό. Επαγγελματική παραγωγή, το είπαμε, δεν χρειάζεται νομίζω περαιτέρω συστάσεις. Αυτά είναι νομίζω τα πλάνα μου μέχρι στιγμής. Και έχω και ένα project μαζί με τον Ιάκωβο. Look upon your work, mother, θα λέγεται αυτό, μάλλον. Πάλι ο Χάρης, πάλι ο ήταν εκεί. Πολλά. Είναι υπερβολικά πολλά, αυτό είναι το πρόβλημα. Και δεν είμαι ακόμα στην κατάσταση να τα τρέξω. Ναι, και πρέπει να θέσει και κάποιες προτεραιότητες προφανώς. Ναι, εντάξει, γιατί ταυτόχρονα αυτό που λέει και πάρα πολύ σωστά ο Λόου Χάριν, ας πούμε, είναι ότι ναι, υπάρχει μουσική, αλλά εντάξει, υπάρχει και η ζωή ταυτόχρονα. Ναι. Κάπου στο ενδιάμεσο, έτσι. Μάλλον η μουσική είναι στο ενδιάμεσο της ζωής. Ναι, τη διανθίζει, την κάνει καλύτερη τη ζωή. Απλά, εντάξει, υπάρχουν δυσκολίες, υπάρχουν ψυχολογικές μεταπτώσεις πολλές φορές, δυσκολίες, πράγματα τα οποία δεν τα υπολογίζεις να γίνουν και γίνονται. Οπότε, γενικότερα, και εγώ μέσα σε όλη αυτή την κατάσταση πάω και λίγο με το flow, ας πούμε, όπως με πάει. Και δεν θέλω σίγουρα να κάνω μια δουλειά η οποία θα βγει πρόχειρη. Σε καμία των περιπτώσεων, αν δεν μ' αρέσει κάτι, δεν μ' αρέσει και δεν βγαίνει τέλος. Και αν μπορούμε να το δουλέψουμε, να το φτιάξουμε, να το φτιάξουμε. Και από την αρχή, άμα χρειαστεί. Οπότε, ναι, δεν μπορώ να... Από άποψη καλλιτεχνικής, ας πούμε, δημιουργικότητας, ας πούμε, κτλ. Δεν μπορώ να συμβιβαστώ με κάτι μέτριο, ας πούμε. Αν δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Αν μ' αρέσει και δεν μ' αρέσει, δεν βγαίνει. Ναι. Πρέπει να μ' αρέσει. Να πω, γαμάει. Για μένα προσωπικά γαμάει. Μπορεί ακόμα και ο ίδιος ο παραγωγός, ας πούμε, π.χ. να μην του αρέσει κάτι. Ναι. Να το συζητήσουμε, να το φτιάξουμε, ρε παιδί μου. Αυτό. Πάντα επικοινωνία σε αυτά. Το μεγαλύτερο. Είναι συχνό φαινόμενο αυτό, επειδή το ανέφερες συγκεκριμένα. Που θα σου πει, ξέρω εγώ, ο παραγωγός σου ή ο recording engineer ότι
κάτι εδώ μου ακούγεται λάθος ή δεν μου αρέσει και πολλές φορές θέλει πολύ δύναμη να πεις ότι ξέρεις κάτι, εγώ αυτό το Και πράγμα ειλικρίνεια έχω, πολύ θέλει. αυτό το πράγμα έχω στο κεφάλι μου, αυτό θέλω να ακούγεται, μου ακούγεται ok, αν θεωρείς ρε παιδί μου ότι θα κάνει ζημιά, ok, το συζητάμε. Ναι. Αλλά τώρα δεν υπάρχει κάτι ακούγεται λάθος. Ναι, σίγουρα. Εκτός αν κάτι χαλάει το όλο σύνολο. Ναι. Εκεί είναι που πρέπει να βγει η ειλικρίνεια στη μέση, γιατί ουσιαστικά αυτό δεν είμαι ένας DIY καλλιτέχνης. Δεν κάνω do it yourself, δεν κάνω τις παραγωγές μου, δεν κάνω τα Rex μου μόνος μου, δεν κάνω τα Mix Master μόνος μου, δεν κάνω τα εξώφυλλα μόνος μου. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος συνεργάζεται με ανθρώπους. Και αυτό πάει να πει ότι πρέπει να είσαι σε μια επικοινωνία με αυτούς τους ανθρώπους για να μπορεί να βγει αυτό το αποτέλεσμα. Γιατί δεν βγαίνει μόναχα η δική σου δουλειά ως MC εκεί έξω, βγαίνει και η δουλειά αυτού που κάνει τις παραγωγές, βγαίνει και η δουλειά αυτού που κάνει το programming, το sound engineer δηλαδή δουλειά, βγαίνει η δουλειά αυτού που σου κάνει τα εξώφυλλα. Πολλά φιλιά στο φίλο μου τον Who is Nico. Biggest guy in the game. Όποιος ξέρει, ξέρει Who is Nico. Αυτό έχω να πω εγώ. Που έχει κάνει και τα εξώφυλλα και για το Steps to Manifestation και για το Scatterbrain. Και για το Vitiligo το single. Βγαίνει η δουλειά όλων προς τα έξω. Οπότε είναι καλό να υπάρχει μια επικοινωνία ώστε να μπορεί να βγει το αποτέλεσμα αυτό που θέλουμε όλοι να βγει. Αν τα έκανα όλα μόνος μου δεν θα με ενδιέφερε. Πάνω σε αυτό που είπες και κλείνοντας σιγά σιγά, πόση σημασία θεωρείς ότι έχει για εσένα και για αυτό που κάνεις κυρίως αυτή η κοινότητα ανθρώπων που έχει χτιστεί γύρω σου? Δεν μιλάω γενικότερα ξέρω εγώ, για τη rap σκηνή ή για το συγκεκριμένο ηχόχρωμα που κάνεις εσύ, που εντάξει είναι λίγοι που το κάνουν. Το εκτιμώ. Αλλά όλα αυτά τα άτομα που είσαι αναφέρει, ο Ace, ξέρω εγώ, ο λόγου χάρη, όλα αυτά τα παιδιά, πόσο κομβικοί έχουν υπάρξει? Έχουν υπάρξει έχουν μέγιστη σημασία για μένα, για τον απλούστατο λόγο ότι πέρα ότι με εμπιστεύτηκαν για να κάνουμε μουσική μαζί, το μεγαλύτερο χαρακτηριστικό από όλα αυτά είναι ότι δουλεύω σε ένα περιβάλλον, δουλεύω τη μουσική μου σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι φιλικό, είναι αδερφικής σημασίας. Δηλαδή, πολύ δύσκολα θα άλλαζα στούντιο Ναι. να πάω σε κάποιον το οποίο δεν τον ξέρω. Μπορεί να σέβομαι τη δουλειά του, αλλά δεν θα άλλαζα το στούντιο που πάω. Κάνω τη δουλειά μου, κάνω τη μουσική μου σε ένα περιβάλλον φιλικό και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα προσωπικά, γιατί δεν μπορώ να συνεργαστώ με άνθρωπο τον οποίον δεν τα έχουμε πει, δεν έχουμε καθίσει να μιλήσουμε, δεν έχουμε ανταλλάξει μουσικές απόψεις, δεν έχουμε ανταλλάξει απόψεις για τη ζωή, ας πούμε, για την τέχνη. Και επειδή συνεργάζομαι με αυτούς τους ανθρώπους, έχουμε ένα κοινό vision για το πώς θα μπορούσε να είναι η rap σκηνή, ας πούμε, γενικότερα, για το στυλ που θέλουμε να βγάλουμε, για το ηχόχρωμα που θέλουμε να βγάλουμε. Και γίνεται όλο αυτό σε ένα φιλικό περιβάλλον. Δηλαδή δεν θα πάω να κάνω εγώ όλη αυτή τη δουλειά του δίσκου, του project μου και μετά θα του πω εντάξει ευχαριστώ πολύ, πάρε τα 200 ευρώ σου, ας πούμε, και τα λέμε πάλι όταν θα έχω κλείσει στούντιο μετά από 2 εβδομάδες. Θα βγούμε έξω, θα πιούμε μπύρα, θα πιούμε καφέ, θα γυρίσουμε, θα μιλήσουμε, θα σε πάρω τηλέφωνο, θα με πάρεις τηλέφωνο. Είναι διαφορετικό το κλίμα πίσω από όλο αυτό. Γι' αυτό και δυσκολεύομαι πάρα πολύ στο να κάνω συνεργασίες με ανθρώπους που δεν τους γνωρίζω, που μπορεί να σέβομαι τη μουσική τους και να ήθελα να κάνω συνεργασία, αλλά άμα αποφασίσω και αποφασίσει κι ο άλλος από τη δικιά του πλευρά ότι θα κάνουμε κάτι παρέα, πρέπει να τα λέμε. Ναι. Είναι δηλαδή, είναι deal breaker για μένα. Πρέπει να τα λέμε. Πρέπει να με βάλεις στη ζωή σου. Δεν ξέρω πώς θα το κάνεις, αλλά πρέπει. Πρέπει να με βάλεις στο πρόγραμμά σου. Αν δεν μπορείς, καταλαβαίνω.
Αλλά θα δυσκολευτώ πάρα πολύ να κάνουμε μουσική μαζί, ας πούμε. Πρέπει να αισθανθώ έστω και λίγο ότι είσαι παιδί δικό μας που λέμε, ρε παιδί μου. Αυτό. Γι' αυτό και αυτοί οι άνθρωποι έχουν μεγάλη σημασία για μένα, ναι. Με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Έβαλαν τα χέρια στο να μπορώ να πατήσω και να ανεβάσω τη μουσική μου, ας πούμε. Και είναι και πηγή έμπνευσης για μένα, κακά τα ψέματα. Νομίζω όταν ο κύκλος σου κάνει μουσική ή τέχνη γενικότερα και το vision του ταυτόχρονα είναι ότι κάνουμε τέχνη, αυτό είναι τέχνη που θα βγάλουμε έξω. Πρέπει να την προσέχουμε και πρέπει να προσέχουμε και τι κάνουμε και πώς το λέμε. Δεν κάνουμε προχειράτζες. Πρέπει να δουλέψουμε όλοι μαζί και γι' αυτό νομίζω ότι έχουμε ταιριάξει, τα έχουμε τα κοιμιάσει πάρα πολύ καλά. Και γι' αυτό έχει πάει έτσι όπως έχει πάει το πράγμα και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων γι' αυτό. Closing remarks. Εντάξει, τα έχεις πει χύμα ενδιάμεσα. Συνήθως στο τέλος δίνω χώρο στον καλεσμένο να κάνει μερικά shout-outs. Okay. Εσύ δεν έχεις κάνει. Αν θες κάτι βέβαια, προφανώς. Shout out στο Ace Beats, shout out στο Λόγου Χάριν, shout out στο Red Frame Studios, shout out στο Who is Nico για τα εξώφυλλα και για όλη αυτή την τέχνη που παράγει και τη βγάζει στο εξωτερικό, στην Αμερική, στην αμερικάνικη σκηνή. Shout out στον Έρεμπου, τον αδερφό μου, shout out στον αδερφό μου τον Κάγκε, shout out στο Ερηνίες Crew, shout out σε μένα, shout out στο Offbeat που με κάλεσε. Συγγνώμη για την πολυλογία μου. Είμαι πέρα από όλα αυτά είμαι κοινωνικός χαρακτήρας, δεν είναι τίποτα άλλο. Και shout out σε όλους όσους εκεί έξω που κάνουν τέχνη και το κάνουν για την κουλτούρα αυτή και για την τέχνη που θέλουν να παράγουν και να μην φοβάστε να το κάνετε. Να προσπαθείτε και να το πονάτε αυτό που κάνετε. Και να μην κάνετε προχειράτζες. Φαίνεται η προχειράτζα. Φαίνεται η προχειράτζα. Παιδιά, σας το λέω ξεκάθαρα, η προχειράτζα φαίνεται. Εντάξει. Να το κάνετε, να το πονάτε. Άσχετα με το πόσα λεφτά δίνετε γι' αυτό. Άσχετα αν θα τα βγάλετε πίσω. Αν θα κάνετε την απόσβεση. Να το κάνετε επειδή σας γεμίζει και να το πονάτε γιατί το γεννάτε. Αυτό. Είμαι ο Σαρκίτο. P City Sin City 46 Block. Πειραίους representing. Γιατί είμαστε στον Πειραιά, αυτό δεν το είπαμε στην αρχή. Τώρα έσπασε στο μυστικό. Η τοποθεσία μου στον Πειραιά είναι μυστική. Λοιπόν, Κυριάκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, που με καλέσατε. Ήταν μεγάλη μου τιμή. Και ελπίζω θα σας παρακολουθώ και στα επόμενα project σας. Όπως θα παρακολουθείτε και εμένα, μάλλον. Είναι αναγκαστικό, έχουμε κάνει σύμβαση. Έχουμε υπογράψει συμβόλαιο πριν αρχίσει να γράφει. Λοιπόν, αυτό ήταν το Offbeat. Αντίο.